Τάσα. Πώς είσαι σήμερα, μάνα? Good? Τάσα κουρασμένη πουλάκι μου, να τα πλώνω εδώ αυτά, γιατί θα βρέξει πουλάκι μου. Εντάξει. Και δεν μου αρέσει να έχω ρούχα έξω όταν βρέχει. Understand. Ξέρω αυτό στην Μελβούρνη, εχθές 34 βαθμούς, ζέστη. Και σήμερα θα βρέξει. Ναι. Εντάξει. Ναι. Και αυτά τάσα μου, κορίτσι μου. Anything you want to say today? Τι να πω τάσα μου. Είμαι λίγο σήμερα, είμαι όχι upset, γιατί τους γράφω εκεί που τα Διάννη Μελάνη όλους. Τι έγινε τώρα? Ακούς Κάποια με τηλεφώνησε. κουτσομπολιό? Ναι. Κουτσομπολιά! Γιατί είμαι στο Facebook. Που είσαι στο Facebook και κάνεις Κύριε βίντεο. Λέισον Παντοδίνα με Τι Χριστέ. δεν νοιάζει, αφού είναι ζωή σου. Τι του νοιάζει? Δηλαδή όποιος είναι στο Facebook δεν είναι καλό αυτό το... Μα δεν ξέρω, αυτοί που τα λένε, δεν ξέρουν πρώτα απ' όλα τι είναι Facebook και τι είναι ίντερνετ. Είναι... Μείναν έτσι όπως ήρθαν από τα χωριά τους. Κάποιος τους λέει, φαίνεται. Ποιος ξέρει, Συγγένεια, έτσι την βρακή μου τάσα. Με υπότασα. Δεν σε Ναι. Δεν παίρνω το βρακί σου, relax. Ωραία. So, τι έχουν να πούν, ότι είσαι εκεί και τι, τους πειράζει, σε πενεύουν, τι? Ναι, όχι, τους πειράζει. Έχουν, ζηλεύουν, αυτό φαίνεται, γίνεται, δεν είναι? Τι λέω αυτή να που μου το λέει. Πες μου ποιος σου τα είπε, να ξέρω. Όχι, δεν ξέρω, λέει ποιος. Άμα δεν μου λες τι λέω, δεν θέλω να με ξανατηλεφωνήσεις. Leave me alone. Don't worry about it. Εγώ δεν... Ξέρεις ότι ζηλεύουνε. Ακούν, ζηλεύουν, ζηλεύουνε. δεν έχουν τι να κάνουν κάθε μέρα. Εσύ ζηλεύουν επειδή είσαι μόνη μια ζωή και πια είσαι εσύ να τα κάνεις αυτά και να σε αγαπάει ο κόσμος. That's what it looks like to me. Maybe γι' αυτό τάσα. Maybe γι' αυτό, αλλά εσύ ξεχνάνε ποια κόρη είσαι, ποιανού κόρη είσαι. Δεν είναι? Τάσα, δεν θέλω τέτοια πράγματα να λέμε. Όλοι είναι άνθρωποι του Θεούλη και όποιος θέλει μπορεί να μπει στο Facebook. Αν ξέρει και αν κάνει. Εμένα, It's your business. Τάσα, εμένα το Facebook μου το πήρε ο αδερφός σου. Ήρθα το Facebook από την... Όχι, μας το πει. Τι λες τώρα? Σε πήρε το iPad Το iPad. και εμείς σε βάλουμε στο Facebook. Ναι, that's right. Έχεις Facebook Μου το πήρε χωρίς να ξέρω και μου είπε εμένα να το μάθεις και εσύ μου το έμαθες και τα μωρά μου. Εγώ σε έμαθα το Facebook. Ναι, δεν ξέρω βέβαια πολλά, αλλά αυτά που θέλω, έτσι. Και ύστερα σε βάλαμε σε φίλο, η Γιάννητσα. Εντάξει. Yes, πουλάκι μου, yes. Και περνάω την ώρα μου. Τι τους νοιάζει, I still don't understand. Τι ο κόσμος... Δεν είναι τίποτα αυτό, Τάσα. Εγώ διαβάζω news, εγώ πρωτού ακούσω τα news, τα ξέρω από το iPad τα news. Σε φαίνεται αυτοί που σε ξέρουν ζηλεύουν και αυτοί που δεν σε ξέρουν, τα fans, σε αγαπάνε. Έτσι, Μάικλ. Αυτό γίνεται, Τάσα. What's going on? Δεν ξέρω τι να σου πω, δεν ξέρω πουλάκι μου. Δεν ξέρω τι να σου πω. Υπάρχουν και κακός κόσμος, you know that. Υπάρχει αυτό, να το ξέρεις. So τώρα δεν θέλεις να κάνουμε videos anymore? Να βγάλουμε το page, or what do you think? Γιατί να το βγάλουμε το page? Θα δώσω λογαριασμό εγώ στον καθένα τι κάνω. Ξέρεις, δεν ταΐζει κανένα. Όπως πηγαίνει το τρένο στο train track, θέλουν να σε ρίξουν από το track. Ξέρεις. Έτσι πουλάκι. Και να νιώθεις ότι όλοι με μιλάνε, θα βγω από εκεί, δεν θα ξανακάνω. No way. Δεν θα έχω ανάγκη κανένα. No. Με ταΐζουν, Και ποτέ. Τα παιδιά μου το ξέρουν, τα παιδιά μου είναι happy. Οι άλλοι μου περισσεύουνε. That's right. So don't worry about them. Ξέρεις, ξέρω. Σε πείραξε, but θα συνεχίσεις. Τέλος πάντων, Τάσα μου. Τέλος πάντων. Ο κόσμος είναι κακός πουλάκι μου. Very κακός. Okay. The people very jealous. Jealous, that's right. That's exactly what it's all about. Jealousy. Ζηλεύουνε. Anyway. Έχουν σκάσει από τη ζήλια. Γιατί γράφουν για σένα articles, σε βάλαν στην καλημέρα. Πώς... Στη Λαμπύρη. Χριστίνα Λαμπύρη show. Ναι. Με το καλημέρα, πώς το λέγω. Ναι, το καλημέρα. Το show. Και γράψαν για σένα, εσύ δεν το ρώτησες. Έτσι ήθελαν. Έδειχναν an interest. Τάσα, εγώ δεν το κάνω αυτά για να γίνω Ξέρω, διάσημη και να γίνω rock star. Εγώ τα λέω και ξελαφρώνω και ό,τι γίνει γίνει. Όποιος θυμώνει θυμώνει και όποιος δεν θυμώνει να κάτσει στα κάτω και να ακούει. Θέλει να ακούει, θα ακούει. Θέλει να διαβάζει, να διαβάζει. Αλλιώς, έτσι.
Ναι. Δεν υποχρεώνω κανέναν τίποτα να κάνει. Εγώ αυτή είμαι Τάσα, εγώ δεν κάνω acting. Ξέρω δεν κάνεις. Είπες στο interview, σε ρωτήσαν πολλές ερωτήσεις, στο publish it. Θέλεις να τους πεις Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που μου δείξανε. Yeah. Πολύ ωραία τα γράψανε όπως τα είπα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ και να είναι καλά οι άνθρωποι για τα καλά τους λόγια και ό,τι θέλουνε η γιαγιά Νίτσα here, mate. Yayanitsa is here. So, read the article if you want to know about Yayanitsa's Jesuitis. Και τα έχουμε και, we've got it in English as well, Yeah, translated. That's all right. So, everything you wanted to know about Yayanitsa. Ας με συγχωρέσουν οι φίλοι του Facebook, δεν ξέρω τόσο καλά εγγλέζικα. For what reason? Now, Because πολλοί θέλουν να τα διαβάσουν εγγλέζικα. yeah, τα έχουμε και τα δύο. They can read both, English and Greek, Okay. translated, That's all right. all the questions they ask, That's and it's probably everything That's all right. you need to know. That's all right. Okay. Κακίες και τέτοια δεν θα έχω μετά σαν. Άστε να λέω Καθόλου, ο καθένας ποιος ό,τι είπε? θέλει. Ο κόσμος Δεν γίνεται τίποτα με τις κακίες. We know that. του κόσμου τα στόματα δεν είναι τσουβάλια να τα κλείσεις. Πω. Καμιά φορά. Και ξέρεις τι λένε, σκυλιά που δεν δαγκώνουν, άστα να γαυγίζουνε. Exactly. Γιατί στην Okay. κόρη μου. Okay, I understand everything. Άμα ακούς τον κόσμο τι λέει, πας τρελάθηκες. Γι' αυτό τους γράφω εκεί που δεν πιάνει μελάνη. I don't care. Okay. Ο Θεός την υγεία μου να μου δίνει και τα παιδιά μου να είναι καλά. Ναι. Και Αυτό όσους- είναι το κυριότερο. Έτσι, ωραία. Το κυριότερο. Κυριότερο. Okay. Bye.